Ο Γιώργος Σαμαρτζής είναι ο τελευταίος μεγάλος της Επτανησιακής Ζωγραφικής Σχολής. Γεννήθηκε στην Κέρκυρα το 1868. Παππούς του είναι ο χρονικογράφος των κερκυραϊκών γεγονότων Παναγιώτης Σαμαρτζής, που γεννήθηκε στα Γιάννηνα το 1797. Ο Γιώργος Σαμαρτζής άρχισε να σπουδάζει ζωγραφική όταν ήταν 14 ετών. Δάσκαλοι του υπήρξαν ο Βικένδιος Μποκατσιάμπης, ο Άγγελος Γελινάς και ο Χαράλαμπος Παχής. Το 1888, με υποτροφία του Πετριδίου κληροδοτήματος, συνεχίζει τις σπουδές του στην Ακαδημία Καλών Τεχνών της Νεάπολης με τον Ντομένικο Μορέλη και τον Βιντσέντσο Μαρινέλη. Σε 1,5 μόλις χρόνο του δίνεται το δίπλωμα της Ακαδημίας και βραβεύεται με το αργυρό της μετάλλιο. Η προσωπογραφία τον εκπροσωπεί ιδιαίτερα. Λαμπρό προσωπογράφο τον αποκαλεί ο Ανδρέας Ιωάννου, έξοχο προσωπογράφο ο Στέλιος Λιντάκης, δεινό προσωπογράφο ο Μιχάλης Λυκίσας. Μερικά από τα πορτρέτα του θα δείτε στη συνέχεια, καθώς και αγιογραφίες του που κοσμούν τις πιο πολλές κερκυραϊκές εκκλησίες. Ο Φώτης Γιοφίλης αναφέρει τον Γιώργο Σαμαρτζή και ως αγιογράφο δίπλα στα ονόματα των Λίτρα, Πελεκάση, Λεμπέση. Θα έχετε την ευκαιρία να δείτε και κάποια από τα τοπία του και κυρίως υπέροχες συνθέσεις του, όπως τη λιτανία του Αγίου Σπυρίδωνος, το μυστικό δείπνο, τον κουρδιστή του πιάνου, τη νύχτα στη Σπιανάδα, τη μητρότητα και άλλες. Αυτή την παρουσίαση των έργων του τη συνοδεύει μουσική του Μπράμς. Παίζει βιολί η Ισμήνη Χρυσοχώου και ο Τόνης Γεωργίου πιάνο. Ο Γιώργος Σαμαρτζής πέθανε στην Αθήνα το 1925 σε ηλικία 57 ετών. Δύο αυτοπροσωπογραφίες. Ο πατέρας του, ένα νεανικό έργο. Με τη γυναίκα του Ιωσήφινα και την κόρη του Ήρης. 3 προσωπογραφίες της κόρης του Ήριδας. Η κόρη του και ο σύζυγός της Νικόλαος. 2 προσωπογραφίες του γιού του Σπυρίδωνα. Ο πατέρας και η μητέρα της γυναίκας του. Ο θείος του, πανεπιστημιακός καθηγητής, Σπυρίδων Βάσης. 2 πορτρέτα του Πρωθυπουργού Γεωργίου Θεοτόκη. Ο κερκυραίος ποιητής Γεράσιμος Μαρκοράς. Ο τότε δήμαρχος Κερκυραίων Μιχαήλ Θεοτόκης. Ο Γεράσιμος Ασπιώτης. Η μητέρα του κυβερνήτη του υποβρυχίου Παπα-Νικολής Μίλτονος Ιατρίδη. Η Μέλπο, η κόρη του Χαράλαμπου Παχή. Ένας Σενεγαλέζος. Τύπος Εβραίου. Ο Καπετάνιος. Πορτρέτο αγνώστου.
η Αμερικάνα. Το πορτρέτο μιας άγνωστης. Ο μικρός Ναπολιτάνος. Ένα ξανθό κοριτσάκι. Τρία σχέδια. Μερικές από τις αγιογραφίες του Σαμαρτζή. Δύο εμπνεύσεις για τη Μαρία Μαγδαληνή. Το τέμπλο του ναού της οδηγήτριας στον Μπέλγα, ζωγραφισμένο από τον Σαμαρτζή. Εννέα τοπία του. Από τις συνθέσεις τώρα του Σαμαρτζή, ο κουρδιστής του πιάνου. Νύχτα στη Σπιενάδα. Η μητρότητα. Οι λουόμενες. Αγνάντεμα. Η περίφημη σύνθεση της λιτανίας του Αγίου Σπυρίδωνα το Μέγα Σάββατο στην Κέρκυρα.